Αφού ανοίξουμε τον φιλομετρητή μας, εισάγουμε σε αυτόν την διεύθυνση https://mail.uth.gr. Σε αυτήν την σελίδα εισάγουμε το όνομα χρήστη και τον κωδικό που χρησιμοποιούμε για την είσοδο στον λογαριασμό ηλεκτρονικού ταχυδρομείου που μας παρέχει το Πανεπιστήμιο. Έπειτα πατάμε το κουμπί Σύνδεση. Μέσω αυτής της σελίδας μπορούμε να ελέγξουμε κάποιες ρυθμίσεις του λογαριασμού ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, όπως ο ορισμός φίλτρων για τα εισερχόμενα mail ή η αλλαγή κωδικού ή γλώσσας, καθώς επίσης και η ενεργοποίηση της προώθησης των εισερχόμενων mail μας. Για την ενεργοποίηση της προώθησης των εισερχόμενων mail μας επιλέγουμε ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και μετά προώθηση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Στις επιλογές που εμφανίζονται έπειτα επιλέγουμε κατάσταση ρύθμισης απλή. Για την ενεργοποίηση της προώθησης σε κάποια άλλη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου επιλέγουμε την επιλογή «Ναι, προώθηση σε» και εδώ γράφουμε την διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου στην οποία πλέον θέλουμε να προωθούνται όλα τα εισερχόμενα mail μας. Εάν θέλουμε, εκτός από την προώθηση σε κάποια άλλη διεύθυνση, τα εισερχόμενα mail να παραδίδονται και τοπικά, αφήνουμε ενεργοποιημένη και την παραπάνω επιλογή «Ναι, παράδοση στο γραμματοκιβώτιό μου». Έπειτα πατάμε το κουμπί «Αποθήκευση». Πλέον, τα εισερχόμενα mail και θα προωθούνται στην διεύθυνση της επιλογής μας, αλλά και θα παραδίδονται τοπικά.